Εγώ θα αγοράσω ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Εγώ θα αγοράσω ένα καινούριο αυτοκίνητο. Αυτές θα διαβάσουν για τις εξετάσεις αύριο. Αυτές θα διαβάσουν για τις εξετάσεις αύριο. Εσύ θα γράψεις ένα γράμμα στο φίλο σου. Εσύ θα γράψεις ένα γράμμα στον φίλο σου. Εμείς θα φάμε σε ένα εστιατόριο απόψε. Εμείς θα φάμε σε ένα εστιατόριο απόψε. Αυτός θα πάει στην Αθήνα το επόμενο Σάββατο. Αυτός θα πάει στην Αθήνα το επόμενο Σάββατο. Εσείς θα έρθετε στο πάρτι μας. Εσείς θα έρθετε στο πάρτι μας. Αυτή θα δει την οικογένειά της το Σαββατοκύριακο. Αυτή θα δει την οικογένειά της το Σαββατοκύριακο. Ο διευθυντής θα μιλήσει στη συνάντηση. Ο διευθυντής θα μιλήσει στη συνάντηση. Εγώ θα ακούσω τα νέα αργότερα. Εγώ θα ακούσω τα νέα αργότερα. Εσύ θα δουλέψεις σκληρά αυτόν το μήνα. Εσύ θα δουλέψεις σκληρά αυτόν το μήνα. Αυτοί θα μάθουν να μαγειρεύουν. Αυτοί θα μάθουν να μαγειρεύουν. Το παιδί θα ζωγραφίσει ένα όμορφο τοπίο. Το παιδί θα ζωγραφίσει ένα όμορφο τοπίο. Εμείς θα απαντήσουμε στο email σύντομα. Εμείς θα απαντήσουμε στο email σύντομα. Εσείς θα ανοίξετε τα παράθυρα αύριο το πρωί. Εσείς θα ανοίξετε τα παράθυρα αύριο το πρωί. Η γραμματέας θα κλείσει το γραφείο στις 6. Η γραμματέας θα κλείσει το γραφείο στις 6. Οι τουρίστες θα πιούν ελληνικό καφέ. Οι τουρίστες θα πιούν ελληνικό καφέ. Τα παιδιά θα παίξουν ποδόσφαιρο στο πάρκο. Τα παιδιά θα παίξουν ποδόσφαιρο στο πάρκο. Εγώ θα διαλέξω το κόκκινο πουκάμισο. Εγώ θα διαλέξω το κόκκινο πουκάμισο. Εσύ θα βρεις τα κλειδιά σου. Μην ανησυχείς. Εσύ θα βρεις τα κλειδιά σου. Μην ανησυχείς. Αυτή θα ξεχάσει την ημερομηνία. Είμαι σίγουρος. Αυτή θα ξεχάσει την ημερομηνία, είμαι σίγουρος. Εμείς θα θυμηθούμε να αγοράσουμε γάλα. Εμείς θα θυμηθούμε να αγοράσουμε γάλα.
Ο μάγειρας θα φτιάξει μια special πίτσα. Ο μάγειρας θα φτιάξει μια special πίτσα. Αυτές θα πλύνουν τα πιάτα μετά το δείπνο. Αυτές θα πλύνουν τα πιάτα μετά το δείπνο. Εσείς θα καθαρίσετε το σπίτι το Σάββατο. Εσείς θα καθαρίσετε το σπίτι το Σάββατο. Αυτός θα σκεφτεί μια καλή λύση. Αυτός θα σκεφτεί μια καλή λύση. Η ομάδα θα προσπαθήσει να κερδίσει. Η ομάδα θα προσπαθήσει να κερδίσει. Εγώ θα τελειώσω τη δουλειά μου πριν τις 5. Εγώ θα τελειώσω τη δουλειά μου πριν τις 5. Το μάθημα θα αρχίσει στις 9 ακριβώς. Το μάθημα θα αρχίσει στις 9 ακριβώς. Το λεωφορείο θα σταματήσει στην επόμενη στάση. Το λεωφορείο θα σταματήσει στην επόμενη στάση. Εσύ θα περιμένεις έξω από το σινεμά. Εσύ θα περιμένεις έξω από το σινεμά. Οι φίλοι θα συναντηθούν στο καφέ. Οι φίλοι θα συναντηθούν στο καφέ. Η εταιρεία θα προσφέρει νέες θέσεις εργασίας. Η εταιρεία θα προσφέρει νέες θέσεις εργασίας. Ο πελάτης θα ζητήσει το λογαριασμό. Ο πελάτης θα ζητήσει το λογαριασμό. Εμείς θα πληρώσουμε με πιστωτική κάρτα. Εμείς θα πληρώσουμε με πιστωτική κάρτα. Αυτή θα κοιτάξει το χάρτη. Αυτή θα κοιτάξει το χάρτη. Το μωρό θα αγαπήσει το καινούριο του παιχνίδι. Το μωρό θα αγαπήσει το καινούριο του παιχνίδι. Εσείς θα πιστέψετε αυτά που σας λέω. Εσείς θα πιστέψετε αυτά που σας λέω. Αυτός θα νομίσει ότι είμαι τρελός. Αυτός θα νομίσει ότι είμαι τρελός. Εγώ θα ξυπνήσω νωρίς αύριο. Εγώ θα ξυπνήσω νωρίς αύριο. Τα παιδιά θα κοιμηθούν στις 9. Τα παιδιά θα κοιμηθούν στις 9. Ο πατέρας μου θα οδηγήσει μέχρι τη θάλασσα. Ο πατέρας μου θα οδηγήσει μέχρι τη θάλασσα. Εσύ θα ταξιδέψεις στην Ιταλία το καλοκαίρι. Εσύ θα ταξιδέψεις στην Ιταλία το καλοκαίρι. Οι συγγενείς θα επισκεφθούν τους γονείς μας.
Οι συγγενείς θα επισκεφθούν τους γονείς μας. Η σύμβουλος θα προτείνει μια καλύτερη μέθοδο. Η σύμβουλος θα προτείνει μια καλύτερη μέθοδο. Εμείς θα συμφωνήσουμε με την πρότασή σας. Εμείς θα συμφωνήσουμε με την πρότασή σας. Αυτές θα διαφωνήσουν με την απόφαση. Αυτές θα διαφωνήσουν με την απόφαση. Ο δάσκαλος θα εξηγήσει το μάθημα ξανά. Ο δάσκαλος θα εξηγήσει το μάθημα ξανά. Εσείς θα καταλάβετε αργότερα. Εσείς θα καταλάβετε αργότερα. Η οικογένεια θα μετακομίσει σε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Η οικογένεια θα μετακομίσει σε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Αυτός θα αλλάξει γνώμη. Αυτός θα αλλάξει γνώμη. Εγώ θα επιλέξω το μενού για το γεύμα. Εγώ θα επιλέξω το μενού για το γεύμα. Ο μάγειρας θα προσθέσει λίγο αλάτι. Ο μάγειρας θα προσθέσει λίγο αλάτι. Εσύ θα αφαιρέσεις τα περιττά υλικά. Εσύ θα αφαιρέσεις τα περιττά υλικά. Η γιατρός θα μετρήσει την πίεσή σου. Η γιατρός θα μετρήσει την πίεσή σου. Εμείς θα ζυγίσουμε τις πρώτες ύλες. Εμείς θα ζυγίσουμε τις πρώτες ύλες. Η λογίστρια θα κοστολογήσει το έργο. Η λογίστρια θα κοστολογήσει το έργο. Ο καιρολόγος θα προβλέψει βροχές για αύριο. Ο καιρολόγος θα προβλέψει βροχές για αύριο. Τάφη θα συμβεί αν αργήσουμε. Τάφη θα συμβεί αν αργήσουμε. Αυτές θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα με θάρρος. Αυτές θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα με θάρρος. Εσείς θα λυπηθείτε που φεύγει. Εσείς θα λυπηθείτε που φεύγει. Το παιδί θα φοβηθεί το σκοτάδι. Το παιδί θα φοβηθεί το σκοτάδι. Οι καλεσμένοι θα ευχαριστήσουν τον οικοδεσπότη. Οι καλεσμένοι θα ευχαριστήσουν τον οικοδεσπότη. Εγώ θα συγχωρήσω τον αδερφό μου. Εγώ θα συγχωρήσω τον αδερφό μου. Ο προϊστάμενος θα επιτιμήσει τον υπάλληλο. Ο προϊστάμενος θα επιτιμήσει τον υπάλληλο.
Η δασκάλα θα επενέσει τους μαθητές της. Η δασκάλα θα επενέσει τους μαθητές της. Ο πολίτης θα καταγγείλει το περιστατικό. Ο πολίτης θα καταγγείλει το περιστατικό. Το Διοικητικό Συμβούλιο θα αποφασίσει αύριο. Το Διοικητικό Συμβούλιο θα αποφασίσει αύριο. Εσύ θα συζητήσεις το θέμα με τον προϊστάμενό σου. Εσύ θα συζητήσεις το θέμα με τον προϊστάμενό σου. Η Επιτροπή θα απορρίψει την αίτηση. Η Επιτροπή θα απορρίψει την αίτηση. Ο Διευθυντής θα εγκρίνει το σχέδιο. Ο Διευθυντής θα εγκρίνει το σχέδιο. Εμείς θα συστήσουμε έναν καλό γιατρό. Εμείς θα συστήσουμε έναν καλό γιατρό. Οι αρχές θα προειδοποιήσουν τον πληθυσμό. Οι αρχές θα προειδοποιήσουν τον πληθυσμό. Αυτός θα απειλήσει να παραιτηθεί. Αυτός θα απειλήσει να παραιτηθεί. Η κυβέρνηση θα υποσχεθεί μείωση των φόρων. Η κυβέρνηση θα υποσχεθεί μείωση των φόρων. Εγώ θα εγγυηθώ για την ποιότητα του προϊόντος. Εγώ θα εγγυηθώ για την ποιότητα του προϊόντος. Ο υπεύθυνος θα διαβεβαιώσει ότι όλα είναι έτοιμα. Ο υπεύθυνος θα διαβεβαιώσει ότι όλα είναι έτοιμα. Εσείς θα αμφιβάλλετε για την αλήθεια της ιστορίας. Εσείς θα αμφιβάλλετε για την αλήθεια της ιστορίας. Θα επιβεβαιώσουμε την κράτησή μας μέσω email. Θα επιβεβαιώσουμε την κράτησή μας μέσω email. Ο ύποπτος θα αρνηθεί όλες τις κατηγορίες. Ο ύποπτος θα αρνηθεί όλες τις κατηγορίες. Ο κατηγορούμενος θα ομολογήσει το έγκλημα. Ο κατηγορούμενος θα ομολογήσει το έγκλημα. Αυτή θα κρύψει τα δώρα στο ντουλάπι. Αυτή θα κρύψει τα δώρα στο ντουλάπι. Η έρευνα θα αποκαλύψει τα αποτελέσματα. Η έρευνα θα αποκαλύψει τα αποτελέσματα. Ο πρόεδρος θα ανακοινώσει τα νέα μέτρα. Ο πρόεδρος θα ανακοινώσει τα νέα μέτρα. Ο ιερέας θα κηρύξει το Ευαγγέλιο. Ο ιερέας θα κηρύξει το Ευαγγέλιο. Αυτές οι πράξεις θα προκαλέσουν πολλές αντιδράσεις. Αυτές οι πράξεις θα προκαλέσουν πολλές αντιδράσεις.
Μην προκαταλάβεις θέση, θα έρθω σε λίγο. Μην προκαταλάβεις θέση, θα έρθω σε λίγο. Ο νόμος θα προστατεύσει τα δικαιώματά σας. Ο νόμος θα προστατεύσει τα δικαιώματά σας. Ο δικηγόρος θα υπερασπιστεί τον πελάτη του. Ο δικηγόρος θα υπερασπιστεί τον πελάτη του. Το σκυλί θα επιτεθεί αν πλησιάσεις πολύ. Το σκυλί θα επιτεθεί αν πλησιάσεις πολύ. Ο στρατός θα αντισταθεί στον εχθρό. Ο στρατός θα αντισταθεί στον εχθρό. Εσύ θα υπομείνεις στις δυσκολίες. Εσύ θα υπομείνεις στις δυσκολίες. Αυτός θα διαπράξει ένα σοβαρό λάθος. Αυτός θα διαπράξει ένα σοβαρό λάθος. Ο εκτελεστής θα εκτελέσει την εντολή. Ο εκτελεστής θα εκτελέσει την εντολή. Η κατασκευάστρια εταιρεία θα ολοκληρώσει το έργο το 2025. Η κατασκευάστρια εταιρεία θα ολοκληρώσει το έργο το 2025. Το φεστιβάλ θα ξεκινήσει τον Ιούνιο. Το φεστιβάλ θα ξεκινήσει τον Ιούνιο. Εμείς θα συνεχίσουμε τις διαπραγματεύσεις αύριο. Εμείς θα συνεχίσουμε τις διαπραγματεύσεις αύριο. Θα διακόψω την ομιλία μου για μια ερώτηση. Θα διακόψω την ομιλία μου για μια ερώτηση. Η εταιρεία αεροπορικών μεταφορών θα ακυρώσει την πτήση. Η εταιρεία αεροπορικών μεταφορών θα ακυρώσει την πτήση. Η απόπειρα θα αποτύχει χωρίς καλύτερο σχεδιασμό. Η απόπειρα θα αποτύχει χωρίς καλύτερο σχεδιασμό. Εσείς θα επιτύχετε τους στόχους σας. Εσείς θα επιτύχετε τους στόχους σας. Θα αποκτήσουν πολύτιμη εμπειρία από αυτή τη δουλειά. Θα αποκτήσουν πολύτιμη εμπειρία από αυτή τη δουλειά. Αν δεν βιαστείς, θα χάσεις το τρένο. Αν δεν βιαστείς, θα χάσεις το τρένο. Η αγαπημένη ομάδα μου θα κερδίσει το παιχνίδι. Η αγαπημένη ομάδα μου θα κερδίσει το παιχνίδι. Το εστιατόριο θα προσφέρει δωρεάν επιδόρπιο. Το εστιατόριο θα προσφέρει δωρεάν επιδόρπιο. Εγώ θα διαβάσω το βιβλίο αύριο. Εγώ θα διαβάσω το βιβλίο αύριο. Αυτές θα γράψουν μια επιστολή.
Αυτές θα γράψουν μια επιστολή. Εσύ θα φας το γεύμα σου. Εσύ θα φας το γεύμα σου. Εμείς θα πιούμε νερό. Εμείς θα πιούμε νερό. Αυτός θα αγοράσει ένα καινούριο αυτοκίνητο. Αυτός θα αγοράσει ένα καινούριο αυτοκίνητο. Εσείς θα δουλέψετε το Σάββατο. Εσείς θα δουλέψετε το Σάββατο. Αυτή θα μιλήσει με τον διευθυντή. Αυτή θα μιλήσει με τον διευθυντή. Εγώ θα ακούσω τη συμβουλή σου. Εγώ θα ακούσω τη συμβουλή σου. Αυτοί θα δουν την ταινία απόψε. Αυτοί θα δουν την ταινία απόψε. Το παιδί θα ζωγραφίσει ένα σπίτι. Το παιδί θα ζωγραφίσει ένα σπίτι. Εσύ θα μαγειρέψεις το βραδινό. Εσύ θα μαγειρέψεις το βραδινό. Εμείς θα καθαρίσουμε το σπίτι αύριο. Εμείς θα καθαρίσουμε το σπίτι αύριο. Αυτός θα απαντήσει στο email αργότερα. Αυτός θα απαντήσει στο email αργότερα. Αυτές θα πάνε στο σχολείο με τα πόδια. Αυτές θα πάνε στο σχολείο με τα πόδια. Εσείς θα έρθετε στο πάρτι. Εσείς θα έρθετε στο πάρτι. Τα παιδιά θα παίξουν μπάσκετ. Τα παιδιά θα παίξουν μπάσκετ. Εσύ θα διαλέξεις το δώρο σου. Εσύ θα διαλέξεις το δώρο σου. Αυτή θα ανοίξει τα παράθυρα. Αυτή θα ανοίξει τα παράθυρα. Εγώ θα κλείσω την πόρτα. Εγώ θα κλείσω την πόρτα. Εμείς θα βρούμε μια λύση. Εμείς θα βρούμε μια λύση. Αυτός θα χάσει το λεωφορείο. Αυτός θα χάσει το λεωφορείο. Εσείς θα πληρώσετε το λογαριασμό. Εσείς θα πληρώσετε το λογαριασμό. Το κορίτσι θα ρωτήσει το δάσκαλο. Το κορίτσι θα ρωτήσει τον δάσκαλο. Αυτός θα σπουδάσει ιατρική. Αυτός θα σπουδάσει ιατρική.
Εγώ θα δείξω το δρόμο. Εγώ θα δείξω το δρόμο. Εσύ θα αγαπήσεις αυτό το μέρος. Εσύ θα αγαπήσεις αυτό το μέρος. Εμείς θα φοβηθούμε αν είναι σκοτεινά. Εμείς θα φοβηθούμε αν είναι σκοτεινά. Αυτός θα θυμηθεί την ημερομηνία. Αυτός θα θυμηθεί την ημερομηνία. Εσείς θα ξεχάσετε τα κλειδιά σας. Εσείς θα ξεχάσετε τα κλειδιά σας. Αυτές θα νομίσουν ότι έχεις δίκιο. Αυτές θα νομίσουν ότι έχεις δίκιο. Εγώ θα πιστέψω μικρομετόνο τι μου πεις. Εγώ θα πιστέψω μικρομετόνο τι μου πεις. Αυτός θα ελπίσει για το καλύτερο. Αυτός θα ελπίσει για το καλύτερο. Εσύ θα συνεχίσεις τη δουλειά σου. Εσύ θα συνεχίσεις τη δουλειά σου. Η συναυλία θα αρχίσει στις 9. Η συναυλία θα αρχίσει στις 9. Εμείς θα τελειώσουμε σύντομα. Εμείς θα τελειώσουμε σύντομα. Αυτή θα αλλάξει γνώμη. Αυτή θα αλλάξει γνώμη. Εγώ θα αφήσω τα κλειδιά στο τραπέζι. Εγώ θα αφήσω τα κλειδιά στο τραπέζι. Αυτοί θα πάρουν το τρένο. Αυτοί θα πάρουν το τρένο. Εσύ θα δώσεις μία απάντηση. Εσύ θα δώσεις μια απάντηση. Η εταιρεία θα λάβει το πακέτο. Η εταιρεία θα λάβει το πακέτο. Εσείς θα σηκώσετε αυτό το βαρύ κουτί. Εσείς θα σηκώσετε αυτό το βαρύ κουτί. Αυτός θα κατεβάσει τις βαλίτσες. Αυτός θα κατεβάσει τις βαλίτσες. Εμείς θα ανεβούμε στο βουνό. Εμείς θα ανεβούμε στο βουνό. Το παιδί θα κατεβεί τις σκάλες. Το παιδί θα κατεβεί τις σκάλες. Αυτή θα μπει πρώτη. Αυτή θα μπει πρώτη. Εγώ θα βγω για ψώνια. Εγώ θα βγω για ψώνια. Αυτοί θα μείνουν στο ξενοδοχείο. Αυτοί θα μείνουν στο ξενοδοχείο.
Εσύ θα φύγεις νωρίς αύριο. Εσύ θα φύγεις νωρίς αύριο. Η ομάδα θα επιστρέψει το απόγευμα. Η ομάδα θα επιστρέψει το απόγευμα. Εμείς θα γυρίσουμε σπίτι αργά. Εμείς θα γυρίσουμε σπίτι αργά. Αυτός θα ταξιδέψει στην Ιταλία. Αυτός θα ταξιδέψει στην Ιταλία. Εσείς θα επισκεφτείτε τους συγγενείς σας. Εσείς θα επισκεφτείτε τους συγγενείς σας. Αυτές θα συναντήσουν φίλους. Αυτές θα συναντήσουν φίλους. Εγώ θα προσπαθήσω ξανά. Εγώ θα προσπαθήσω ξανά. Εσύ θα καταλάβεις αργότερα. Εσύ θα καταλάβεις αργότερα. Το μωρό θα μάθει να μιλάει. Το μωρό θα μάθει να μιλάει. Αυτός θα διδάξει μαθηματικά. Αυτός θα διδάξει μαθηματικά. Εμείς θα εξηγήσουμε τον κανόνα. Εμείς θα εξηγήσουμε τον κανόνα. Η Επιτροπή θα αποφασίσει σύντομα. Η Επιτροπή θα αποφασίσει σύντομα. Εσείς θα συμφωνήσετε μαζί μου. Εσείς θα συμφωνήσετε μαζί μου. Αυτή θα διαφωνήσει με την πρόταση. Αυτή θα διαφωνήσει με την πρόταση. Εγώ θα ζητήσω βοήθεια. Εγώ θα ζητήσω βοήθεια. Αυτός θα προσφέρει ένα ποτό. Αυτός θα προσφέρει ένα ποτό. Εσύ θα δεχτείς την πρόσκληση. Εσύ θα δεχτείς την πρόσκληση. Εμείς θα αρνηθούμε να πληρώσουμε περισσότερα. Εμείς θα αρνηθούμε να πληρώσουμε περισσότερα. Αυτές θα ευχαριστήσουν τον άνθρωπο. Αυτές θα ευχαριστήσουν τον άνθρωπο. Το μωρό θα κοιμηθεί σε λίγο. Το μωρό θα κοιμηθεί σε λίγο. Εσείς θα ξεκουραστείτε το Σαββατοκύριακο. Εσείς θα ξεκουραστείτε το Σαββατοκύριακο. Αυτός θα λυπηθεί για το λάθος του. Αυτός θα λυπηθεί για το λάθος του. Εμείς θα χαρούμε πολύ.
Εμείς θα χαρούμε πολύ. Εσύ θα εκπλαγείς με τα νέα. Εσύ θα εκπλαγείς με τα νέα. Αυτή θα φορέσει τη φούστα της. Αυτή θα φορέσει τη φούστα της. Εγώ θα βγάλω το παλτό μου. Εγώ θα βγάλω το παλτό μου. Αυτοί θα πλύνουν το αυτοκίνητο. Αυτοί θα πλύνουν το αυτοκίνητο. Εσύ θα στεγνώσεις τα πιάτα. Εσύ θα στεγνώσεις τα πιάτα. Προσοχή, θα σπάσεις το ποτήρι. Προσοχή, θα σπάσει το ποτήρι. Εμείς θα κολλήσουμε την αφίσα στον τοίχο. Εμείς θα κολλήσουμε την αφίσα στον τοίχο. Ο μάγειρας θα κόψει τα λαχανικά. Ο μάγειρας θα κόψει τα λαχανικά. Αυτή θα ψήσει κέικ. Αυτή θα ψήσει κέικ. Εσείς θα τηγανίσετε πατάτες. Εσείς θα τηγανίσετε πατάτες. Εγώ θα βράσω νερό για τσάι. Εγώ θα βράσω νερό για τσάι. Αυτός θα ψάξει για δουλειά. Αυτός θα ψάξει για δουλειά. Εσύ θα βρεις τα κλειδιά σου. Εσύ θα βρεις τα κλειδιά σου. Τα παιδιά θα κρύψουν το δώρο. Τα παιδιά θα κρύψουν το δώρο. Εμείς θα δείξουμε τις φωτογραφίες μας. Εμείς θα δείξουμε τις φωτογραφίες μας. Ο δάσκαλος θα μετρήσει το χρόνο. Ο δάσκαλος θα μετρήσει το χρόνο. Αυτή θα ζυγίσει τα υλικά. Αυτή θα ζυγίσει τα υλικά. Η εταιρεία θα κοστολογήσει το έργο. Η εταιρεία θα κοστολογήσει το έργο. Εσείς θα προσθέσετε αλάτι. Εσείς θα προσθέσετε αλάτι. Εγώ θα αφαιρέσω το ζάχαρη. Εγώ θα αφαιρέσω το ζάχαρη. Αυτός θα πολλαπλασιάσει τους αριθμούς. Αυτός θα πολλαπλασιάσει τους αριθμούς. Ο μαθητής θα διαιρέσει το ποσό. Ο μαθητής θα διαιρέσει το ποσό.
Ο ήλιος θα λιώσει το πάγο. Ο ήλιος θα λιώσει το πάγο. Το νερό θα παγώσει στο ψυγείο. Το νερό θα παγώσει στο ψυγείο. Φαίνεται ότι θα βρέξει αύριο. Φαίνεται ότι θα βρέξει αύριο. Ίσως θα χιονίσει στο βουνό. Ίσως θα χιονίσει στο βουνό. Ο ήλιος θα λάμψει αύριο. Ο ήλιος θα λάμψει αύριο. Ο άνεμος θα φυσήσει δυνατά. Ο άνεμος θα φυσήσει δυνατά. Η ομάδα μας θα κερδίσει το παιχνίδι. Η ομάδα μας θα κερδίσει το παιχνίδι. Δυστυχώς, θα χάσουν την μπάλα. Δυστυχώς, θα χάσουν την μπάλα. Εγώ θα γράψω ένα γράμμα αύριο. Εγώ θα γράψω ένα γράμμα αύριο. Αυτοί θα διαβάσουν το βιβλίο το Σάββατο. Αυτοί θα διαβάσουν το βιβλίο το Σάββατο. Εσείς θα πάτε στο σινεμά απόψε. Εσείς θα πάτε στο σινεμά απόψε. Αυτή θα φάει το μεσημεριανό της στις 2. Αυτή θα φάει το μεσημεριανό της στις 2. Εμείς θα δούμε τους φίλους μας αύριο. Εμείς θα δούμε τους φίλους μας αύριο. Ο πατέρας μου θα αγοράσει ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Ο πατέρας μου θα αγοράσει ένα καινούριο αυτοκίνητο. Η Μαρία θα δουλέψει σκληρά την επόμενη εβδομάδα. Η Μαρία θα δουλέψει σκληρά την επόμενη εβδομάδα. Εσύ θα μάθεις να οδηγείς σύντομα. Εσύ θα μάθεις να οδηγείς σύντομα. Το παιδί θα ζωγραφίσει ένα όμορφο πίνακα. Το παιδί θα ζωγραφίσει ένα όμορφο πίνακα. Εγώ θα απαντήσω στο email αργότερα. Εγώ θα απαντήσω στο email αργότερα. Ο υπάλληλος θα ανοίξει το κατάστημα στις 9. Ο υπάλληλος θα ανοίξει το κατάστημα στις 9. Εμείς θα κλείσουμε τα παράθυρα πριν φύγουμε. Εμείς θα κλείσουμε τα παράθυρα πριν φύγουμε. Αυτοί θα ακούσουν τη νέα μουσική. Αυτοί θα ακούσουν τη νέα μουσική. Η δασκάλα θα μιλήσει στους μαθητές αύριο. Η δασκάλα θα μιλήσει στους μαθητές αύριο.
Εσείς θα δώσετε τα κλειδιά στο Γιάννη. Εσείς θα δώσετε τα κλειδιά στο Γιάννη. Αυτή θα πάρει το λεωφορείο για να πάει στη δουλειά. Αυτή θα πάρει το λεωφορείο για να πάει στη δουλειά. Εγώ θα βρω μια καλύτερη δουλειά. Εγώ θα βρω μια καλύτερη δουλειά. Ο φίλος σου θα φύγει νωρίς αύριο. Ο φίλος σου θα φύγει νωρίς αύριο. Η γιαγιά μου θα έρθει να μας επισκεφτεί το καλοκαίρι. Η γιαγιά μου θα έρθει να μας επισκεφτεί το καλοκαίρι. Εσύ θα καταλάβεις την άσκηση με λίγη εξάσκηση. Εσύ θα καταλάβεις την άσκηση με λίγη εξάσκηση. Εμείς θα μάθουμε την αλήθεια σύντομα. Εμείς θα μάθουμε την αλήθεια σύντομα. Αυτός θα θυμηθεί να αγοράσει γάλα. Αυτός θα θυμηθεί να αγοράσει γάλα. Εγώ θα ξεχάσω το όνομά σου, υπόσχομαι. Εγώ θα ξεχάσω το όνομά σου, υπόσχομαι. Οι πελάτες θα πιούν καφέ μετά το γεύμα. Οι πελάτες θα πιούν καφέ μετά το γεύμα. Το μωρό θα κοιμηθεί σε λίγα λεπτά. Το μωρό θα κοιμηθεί σε λίγα λεπτά. Εσείς θα ξυπνήσετε στις 7 το πρωί. Εσείς θα ξυπνήσετε στις 7 το πρωί. Η Άννα θα φορέσει τη νέα της φούστα. Η Άννα θα φορέσει τη νέα της φούστα. Εγώ θα βάλω ζάχαρη στον καφέ μου. Εγώ θα βάλω ζάχαρη στον καφέ μου. Ο γιατρός θα βγάλει το γυψό του αύριο. Ο γιατρός θα βγάλει το γυψό του αύριο. Αυτοί θα αλλάξουν τα σχέδια τους. Αυτοί θα αλλάξουν τα σχέδια τους. Εσύ θα επιστρέψεις το βιβλίο στη βιβλιοθήκη. Εσύ θα επιστρέψεις το βιβλίο στη βιβλιοθήκη. Η μητέρα μου θα αφήσει τα κλειδιά στο τραπέζι. Η μητέρα μου θα αφήσει τα κλειδιά στο τραπέζι. Εμείς θα περιμένουμε έξω από το θέατρο. Εμείς θα περιμένουμε έξω από το θέατρο. Ο Πέτρος θα συναντήσει τη Μαρία στο καφέ. Ο Πέτρος θα συναντήσει τη Μαρία στο καφέ. Αυτή θα προσπαθήσει να μαγειρέψει το βραδινό. Αυτή θα προσπαθήσει να μαγειρέψει το βραδινό.
Εγώ θα τελειώσω την εργασία μου πριν τις 6. Εγώ θα τελειώσω την εργασία μου πριν τις 6. Το μάθημα θα αρχίσει στις 10 ακριβώς. Το μάθημα θα αρχίσει στις 10 ακριβώς. Εσείς θα συνεχίσετε τις σπουδές σας. Εσείς θα συνεχίσετε τις σπουδές σας. Ο μαθητής θα ζητήσει βοήθεια από τον καθηγητή. Ο μαθητής θα ζητήσει βοήθεια από τον καθηγητή. Εσύ θα απαντήσεις στην ερώτησή μου. Εσύ θα απαντήσεις στην ερώτησή μου. Εμείς θα προτείνουμε ένα καλύτερο σχέδιο. Εμείς θα προτείνουμε ένα καλύτερο σχέδιο. Αυτός θα συμφωνήσει μαζί σου, είμαι σίγουρος. Αυτός θα συμφωνήσει μαζί σου, είμαι σίγουρος. Η ομάδα θα διαφωνήσει με την απόφαση. Η ομάδα θα διαφωνήσει με την απόφαση. Εγώ θα επιλέξω το κόκκινο πουκάμισο. Εγώ θα επιλέξω το κόκκινο πουκάμισο. Αυτοί θα αποφασίσουν ποιος θα κερδίσει. Αυτοί θα αποφασίσουν ποιος θα κερδίσει. Η κυρία Δημητρίου θα νομίσει ότι έχουμε δίκιο. Η κυρία Δημητρίου θα νομίσει ότι έχουμε δίκιο. Το σκυλί θα φοβηθεί τη βροχή. Το σκυλί θα φοβηθεί τη βροχή. Εσύ θα ελπίζεις για καλύτερες μέρες. Εσύ θα ελπίζεις για καλύτερες μέρες. Ο αδερφός μου θα οδηγήσει μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Ο αδερφός μου θα οδηγήσει μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Εμείς θα ταξιδέψουμε στην Ιταλία το χρόνο. Εμείς θα ταξιδέψουμε στην Ιταλία το χρόνο. Οι ξαδέρφες μου θα επισκεφτούν τους γονείς τους. Οι ξαδέρφες μου θα επισκεφτούν τους γονείς τους. Αυτή θα περπατήσει μέχρι το σχολείο. Αυτή θα περπατήσει μέχρι το σχολείο. Ο αθλητής θα τρέξει στο μαραθώνιο. Ο αθλητής θα τρέξει στο μαραθώνιο. Εγώ θα χορέψω στο γάμο του φίλου μου. Εγώ θα χορέψω στο γάμο του φίλου μου. Η τραγουδίστρια θα τραγουδήσει 2 τραγούδια. Η τραγουδίστρια θα τραγουδήσει 2 τραγούδια. Εσύ θα αγοράσεις ψωμί από το φούρνο. Εσύ θα αγοράσεις ψωμί από το φούρνο.
Ο έμπορος θα πουλήσει τα παλιά του αντικείμενα. Ο έμπορος θα πουλήσει τα παλιά του αντικείμενα. Αυτό το αυτοκίνητο θα κοστίσει πολλά χρήματα. Αυτό το αυτοκίνητο θα κοστίσει πολλά χρήματα. Εμείς θα πληρώσουμε το λογαριασμό αύριο. Εμείς θα πληρώσουμε το λογαριασμό αύριο. Αυτός θα κερδίσει το παιχνίδι εύκολα. Αυτός θα κερδίσει το παιχνίδι εύκολα. Εσείς θα χάσετε αν δεν προσπαθήσετε. Εσείς θα χάσετε αν δεν προσπαθήσετε. Η νοσοκόμα θα βοηθήσει τον ασθενή. Η νοσοκόμα θα βοηθήσει τον ασθενή. Εγώ θα καθαρίσω το δωμάτιό μου το Σάββατο. Εγώ θα καθαρίσω το δωμάτιό μου το Σάββατο. Η μητέρα θα πλύνει τα πιάτα μετά το δείπνο. Η μητέρα θα πλύνει τα πιάτα μετά το δείπνο. Ο μπαμπάς θα μαγειρέψει μακαρόνια σήμερα. Ο μπαμπάς θα μαγειρέψει μακαρόνια σήμερα. Αυτοί θα ψήσουν κρέας για το μπάρμπεκιου. Αυτοί θα ψήσουν κρέας για το μπάρμπεκιου. Ο μάγειρας θα κόψει τα λαχανικά σε μικρά κομμάτια. Ο μάγειρας θα κόψει τα λαχανικά σε μικρά κομμάτια. Εσύ θα ανοίξεις το δώρο σου τώρα. Εσύ θα ανοίξεις το δώρο σου τώρα. Η τράπεζα θα κλείσει στις 3. Η τράπεζα θα κλείσει στις 3. Εμείς θα ανάψουμε τα κεριά στο κέικ. Εμείς θα ανάψουμε τα κεριά στο κέικ. Ο φύλακας θα σβήσει τα φώτα όταν φύγουμε. Ο φύλακας θα σβήσει τα φώτα όταν φύγουμε. Το παιδί θα αγγίξει τη ζεστή σόμπα. Το παιδί θα αγγίξει τη ζεστή σόμπα. Αυτή θα σηκώσει το βαρύ κουτί. Αυτή θα σηκώσει το βαρύ κουτί. Ο παίκτης θα ρίξει την μπάλα στον καλάθι. Ο παίκτης θα ρίξει την μπάλα στον καλάθι. Η γάτα θα πιάσει το ποντίκι. Η γάτα θα πιάσει το ποντίκι. Εγώ θα αφήσω την τσάντα μου στο γραφείο. Εγώ θα αφήσω την τσάντα μου στο γραφείο. Εσείς θα ξεχάσετε την ημερομηνία της συνάντησης. Εσείς θα ξεχάσετε την ημερομηνία της συνάντησης.
Αυτός θα θυμηθεί να πάρει τα φάρμακά του. Αυτός θα θυμηθεί να πάρει τα φάρμακά του. Η διευθύντρια θα συστήσει το νέο υπάλληλο. Η διευθύντρια θα συστήσει το νέο υπάλληλο. Εσύ θα γνωρίσεις πολλούς ανθρώπους στη νέα σου δουλειά. Εσύ θα γνωρίσεις πολλούς ανθρώπους στη νέα σου δουλειά. Το ζευγάρι θα παντρευτεί τον Ιούνιο. Το ζευγάρι θα παντρευτεί τον Ιούνιο. Εμείς θα μετακομίσουμε σε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Εμείς θα μετακομίσουμε σε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Η εταιρεία θα αλλάξει το λογότυπο της. Η εταιρεία θα αλλάξει το λογότυπό της. Η ομάδα θα ετοιμάσει μια έκθεση για τη σύσκεψη. Η ομάδα θα ετοιμάσει μια έκθεση για τη σύσκεψη. Οι γονείς θα οργανώσουν ένα πάρτι για τα γενέθλια. Οι γονείς θα οργανώσουν ένα πάρτι για τα γενέθλια. Το ταξίδι θα ξεκινήσει το πρωί. Το ταξίδι θα ξεκινήσει το πρωί. Η ταινία θα τελειώσει σε 1 ώρα. Η ταινία θα τελειώσει σε 1 ώρα. Εγώ θα επιστρέψω σπίτι πριν το σούρουπο. Εγώ θα επιστρέψω σπίτι πριν το σούρουπο. Ο ταχυδρόμος θα περιμένει την υπογραφή σου. Ο ταχυδρόμος θα περιμένει την υπογραφή σου. Αυτοί θα προσπαθήσουν να φτάσουν στην ώρα τους. Αυτοί θα προσπαθήσουν να φτάσουν στην ώρα τους. Η μαθήτρια θα καταφέρει να λύσει το πρόβλημα. Η μαθήτρια θα καταφέρει να λύσει το πρόβλημα. Εσύ θα αποτύχεις αν δεν μελετήσεις. Εσύ θα αποτύχεις αν δεν μελετήσεις. Ο επιχειρηματίας θα επιτύχει τους στόχους του. Ο επιχειρηματίας θα επιτύχει τους στόχους του. Αύριο, εσείς θα γράψετε μία επιστολή στο φίλο σας. Αύριο, εσείς θα γράψετε μια επιστολή στον φίλο σας. Το επόμενο βιβλίο, αυτή θα το διαβάσει το καλοκαίρι. Το επόμενο βιβλίο, αυτή θα το διαβάσει το καλοκαίρι. Την άλλη εβδομάδα, εμείς θα πάμε στην Αθήνα για δουλειά. Την άλλη εβδομάδα, εμείς θα πάμε στην Αθήνα για δουλειά.